Μια φορά και έναν καιρό, σε μια όχι και τόσο μακρινή χώρα της Ανατολής, ζούσε μια όμορφη πριγκίπισσα. Τόσο όμορφη που και ο ίδιος ο Δίας, μια μέρα που την είδε να μαζεύει λουλούδια σε ένα λιβάδι, την ερωτεύτηκε. Για να την πλησιάσει, μεταμορφώθηκε σε ταύρο. Και όταν αυτή, γοητευμένη, ανέβηκε στη ράχη του, διέσχισε γρήγορα τη θάλασσα και ήρθε σε ένα ελληνικό νησί, την Κρήτη, φέρνοντας έτσι την όμορφη πριγκίπισσα από τις χώρες της Ανατολής σε μια άλλη ήπειρο, που πήρε το όνομά της. Γιατί δεν σας είπα, το όνομα της πριγκίπισσας ήταν Ευρώπη, κόρη του βασιλιά των Φινίκων, ενός αρχαίου λαού της Ανατολής, που ζούσε εκεί που σήμερα βρίσκεται ο Λίβανος, το Ισραήλ και η Συρία. Μύθος. Μπορεί. Αυτά που εγώ όμως θα σας πω είναι πέρα για πέρα αλήθεια. Το ίδιο ταξίδι με την Ευρώπη, από τις χώρες της Ανατολής στα ελληνικά νησιά, έκαναν το 2015 850.000 άνθρωποι. Περισσότεροι από τους μισούς ήταν από τη Συρία, οι υπόλοιποι από το Αφγανιστάν, το Ιράκ, το Πακιστάν, το Ιράν, την Παλαιστίνη. Κυνηγημένοι από τον πόλεμο, το φανατισμό, τη φτώχεια και την εκμετάλλευση. Στο ταξίδι τους αυτό, 1500 τουλάχιστον χάθηκαν στα νερά του Αιγαίου. Άντρες, γυναίκες και παιδιά. Μία οικογένεια κάθε μέρα. Μα και για όσους κατάφεραν να φτάσουν στη στεριά, τίποτα δεν ήταν εύκολο. Βρήκαν μπροστά τους αδιαφορία. Καχυποψία. Φόβο. Βρήκαν όμως και κάποιους κατοίκους των νησιών και θελοντές από όλα τα μέρη του κόσμου που τους είδαν σαν ανθρώπους που έχουν ανάγκη από βοήθεια, προσφέροντας ό,τι ο καθένας μπορούσε. Το χρόνο του, ένα πιάτο φαΐ, ένα ρούχο, κατανόηση, αλληλεγγύη. Και η Ευρώπη? Η πριγκίπισσα Ευρώπη λησμόνισε την καταγωγή της. Η πριγκίπισσα Ευρώπη λησμόνισε την καταγωγή της. Ξέχασε ότι είναι και η ίδια πρόσφυγας. Ήψωσε φράχτες και σειρματοπλέγματα. Να κλείσει απ' έξω το θεριό. Deux décisions seront prises.
L'état d'urgence sera décrété, ce qui veut dire que certains lieux seront fermés, la circulation pourra être interdite. La seconde décision que j'ai prise, c'est la fermeture des frontières. C'est la fermeture des frontières. Τους Λεστριγόνας και τους Κύκλοπας, τον άγριο Ποσειδώνα, δεν θα συναντήσεις, αν δεν τους κουβανείς μες στην ψυχή σου, αν η ψυχή σου δεν τους στείνει εμπρός σου. Τους Λεστριγόνας και τους Κύκλοπας, τον άγριο Ποσειδώνα δεν θα συναντήσεις, αν δεν τους κουβανείς μες στην ψυχή σου, αν η ψυχή σου δεν τους στείνει εμπρός σου.